Σε πλήρη ετοιμότητα τέθηκαν σήμερα ρωσικές δυνάμεις του στόλου του Ειρηνικού μετά από διαταγή που εξέδωσε ο αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων της Ρωσικής Ομοσπονδίας, προκειμένου να αξιολογηθεί η κατάσταση και να βελτιωθεί η ετοιμότητα των στρατιωτικών οργάνων διοίκησης και ελέγχου και τα στρατεύματα και συνολικά οι δυνάμεις να φέρουν εις πέρα στις αποστολές τους προς όλες τις στρατηγικές κατευθύνσεις. Ενώ το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας δήλωσε ότι συνεχίζει την πρακτική της διενέργειας απροειδοποιήτων επιθεωρήσεων. Έτσι, σε 9 το πρωί ώρα Βλαδιβοστόκ, ο στόλος του Ειρηνικού τέθηκε σε πλήρη ετοιμότητα και άρχισε να εισέρχεται στον υψηλότερο βαθμό πολεμικής ετοιμότητας. Επίσης συμμετείχαν μέρος των αεροδιαστημικών δυνάμεων, στρατιωτικές μονάδες και μονάδες υποστήριξης. Και συνέχισε λέγοντας ότι ο κύριος στόχος αυτού του ελέγχου ήταν να αναπτύξει την ικανότητα των ενόπλων δυνάμεων για να διεκπεραιώνουν τα καθήκοντα της απόκρουσης μιας επίθεσης ενός πιθανού εχθρού από ωκεάνιες και θαλάσσιες περιοχές. Σε πλήρη πολεμική ετοιμότητα λοιπόν, και γι' αυτό πολεμικά πλοία, σκάφη και υποστηρικτικά πλοία του στόλου του Ειρηνικού εγκατέλειψαν τα σημεία μόνιμης ανάπτυξης και ξεκίνησαν μια μεταβατική και επιχειρησιακή ανάπτυξη στις καθορισμένες περιοχές της θάλασσας Ιαπωνίας, της θάλασσας του Οχόξ και της Βερίγγιας θάλασσας για να εκτελέσουν επιχειρήσεις επίθεσης, ανθιποβρυχιακού πολέμου και αποναρκοθέτησης, καθώς επίσης αναπτύχθηκαν και αποβατικά πλοία ως μέρος του ευνίδιου ελέγχου της ετοιμότητας μάχης. Φυσικά, τα ρωσικά σκάφη διεξήγαγαν πλήθος ασκήσεων και κατά τη διαδρομή τους προς τις τοποθεσίες ευθύνης τους, αλλά και κατά την άφηξή τους εκεί, ώστε να ελεγχθεί πλήρως η πολεμική τους ετοιμότητα. Ενώ οι στρατιωτικές μονάδες και σχηματισμοί που ανήκουν στο στόλο, όπως παράκτια στρατεύματα και πεζοναύτες, τέθηκαν και αυτοί άμεσα σε συνεγαρμό και στον υψηλότερο βαθμό πολεμικής ετοιμότητας. Και όταν η παράδοση οπλισμού ολοκληρώθηκε, οι δυνάμεις προωθήθηκαν στις θέσεις μάχης προς περιοχές συγκέντρωσης που, όπως αναφέρεται, βρίσκονται σε απόσταση 200 χιλιόμετρων. Μιλάμε λοιπόν για μια πλήρη και ευνηδιαστική κινητοποίηση όλων των ρωσικών δυνάμεων του Ειρηνικού, που βέβαια δεν μπορεί να φανεί ολόκληρη μέσα από τα πλάνα των λίγων λεπτών που έδωσε στη δημοσιότητα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, αλλά που σίγουρα στέλνει το μήνυμα προς χώρες της περιοχής ότι η Ρωσία είναι πανέτοιμη να εμπλακεί σε μια πολεμική σύγκρουση, αν χρειαστεί φυσικά, ασχέτως με την πορεία του πολέμου στην Ουκρανία. Και για να μην κρυβόμαστε, το μήνυμα εστάλει σε Ιαπωνία, ΗΠΑ και Αυστραλία, αλλά και ολίγων από Νότια Κορέα.